έρθει το Μάιο του, τέλος Μαΐου του 2013, σαν κεφαλής μαζί με κάτι άλλους μετόχους, που ακόμα ο Παναγιακός ήταν στη Γάμα Εθνική και προσπαθούσε να συνενωθεί με τον Πανόπουλο, μια άποψη που είναι αντίθετη από τότε. Σε μια συγκέντρωση 30 ατόμων περίπου, σε ένα καφέ κάπου εδώ στο κέντρο, είχαμε αλλάξει γνώμες, είδα τον Παναγιακό. Εγώ είχα μια εμπειρία και μια διαδρομή που τη γνωρίζουν οι περισσότεροι παλιοί και οι καινούργοι αντιμάθια μετά, 35-40 χρόνια στο ποδόσφαιρο. Ήθελα να βοηθήσω αυτή την κίνηση, γιατί είμαι και αρχαίο σύνορα πύργου, η καταγωγή μου, πύργου Ηλίας, και είδα ανθρώπους στο καφέ αυτό που είχαν διάθεση και ήσαν σε μια απόγνωση τι θα συμβεί αύριο στον Παναγιακό. Που διάζεται μια συνένωση, διαφορετικά ο Παναγιακός θα έπεφτε κατηγορία, δεν θα λάβαινε καθόλου ρουμμένο στο πρωτάθλημα, από ό,τι μου είπα τότε. Μετά από την εμπειρία που είχα εγώ τα 40 χρόνια, άκουσα όλους, έδειξαν και αυτοί μια συμπάθεια, μια κατανόηση, μια εμπειρία για την εμπειρία που είχα και έκανα μια συζήτηση τι με γένεστε για Γάμα Εθνική. Εγώ, παιδιά, λέω, είναι μερικοί οι επενδυτές από την Αθήνα, που μπορεί δύο να είστε καλοί, φύγανε και οι άλλοι που μείνανε να μην είστε τόσο καλοί, τους οποίους δεν ήξερα, δεν γνώριζα. Αλλά σαν άνθρωπος του ποδοσφαίρου, ήθελα αυτή η ομάδα που παρακολουθώ πολλά χρόνια και έχει γράψει μια ιστορία, να τη βοηθήσω. Δέχτηκα λοιπόν να με βάλουν στην ομάδα των Αθηναίων παραγόντων που λέγα τότε, να προχωρήσουμε μπροστά για τη Γάμα Εθνική. Ή με συγχώνευση ή χωρίς συγχώνευση. Εγώ ήμουν πάντα εναντίον της συγχώνευσης του Πανόπουλου, γιατί είδατε και έγινε σε συγχώνευση με την Μαλιάδα και αποτέλεσμα πάει και μηδέν. Αμέσως μετά την πρώτη εβδομάδα σκάει η Β' Εθνική. Στην πρώτη συνέντευξη που είχα δώσει εγώ ενώπιον των καναλιών και ενώπιον της Γενικής Συνέλευσης, είχα πει παιδιά τα 40 χρόνια που έχω στο ποδόσφαιρο, μου χρωστάνε πολλά, μου χρωστάνε πολλά το ποδόσφαιρο, τους οικονομικούς όρους, αλλά απογνωσμίες κλπ. Έχω χρωστάει πολλά, έχω προσφέρει πολλά και μου τα χρωστάει. Όλοι ξέρουν ότι έχω προσφέρει και ο Αστρής περισσότερο ξέρει πολύ καλά τι έχω προσφέρει. Αυτά όλα τα βάζω στο τραπέζι για τον Παναγιακό. Πέφτει η Β' Εθνική, όπως θυμόσαστε, κανένας δεν πίστευε ότι θα ανέβουμε Β' Εθνική. Άνοιξα εγώ την ατζέντα μου, χτύπησα 10 πόδια, βοήθησα 5 άτομα και κατορθώσαμε η ομάδα, σας το λέω, κατόρθωσα η ομάδα, με μερική βοήθεια του κ. Γαγκάση, να έρθει στη Β' Εθνική. Πάντα νόμιμα, το δικαιόμαστε. Αλλά επειδή ξέρετε στο ποδόσφαιρο πολλά γίνονται, δεν θέλανε να μείνω στους 25, να πάρω στους 28 και μια απόφαση που πήρα στην Γενική Συνέλευση της Super League, όπως θυμόσαστε, 23 όχι και 2 ναι, τη μετέτρεψα στην ΕΠΟ, εκεί που μπορούσα να δώσω πιο δυνατή μάχη, τη μετέτρεψα σε άνοδο του Παναγιακού. Και μαζί με τον Παναγιακό ευνοήθηκαν και οι άλλες ομάδες. Άλλες 3 πανεβήκαν, άλλες 2 όπως είσατε και συμπληρώθηκαν 28. 3-4 γιατί έπαιζε μετά και Σέρες. Από όλη η διαδρομή αυτών των ομάδων που ανέβηκα τότε, ο Παναγιακός κατόρθωσε να γράψει επίμονα και με προσπάθειες δικές μου. Πάντα ήμουνα στο πίσω μέρος, έβλεπα τι γινόσατε και έκοβα εκεί που έπρεπε το λουρί για να σταματήσει κάτι στραβό που γινόταν στον Παναγιακό. Κατορθώσαμε να φτάσουμε σήμερα και να λέμε όλοι η ομάδα αυτή που ανέβηκε στη Γάμα Εθνική, από τη Γάμα Εθνική στη Β' και κάνουν τόση προσπάθεια, τόσα χρόνια για να ανέβουν άλλες ομάδες όπως έκανε ο Παναγιακός, να σωθεί. Αυτή είναι η διαδρομή δική μου. Μέσα σε αυτό το χρόνο γίνανε λάθη, γίνανε και καλά. Εγώ τον πόνο που σκεπτόμουν να σωθεί ο Παναγιακός, να μην πέσει κατηγορία και να δούμε την καινούργια σεζόν, το φέτος δηλαδή 14-15, τι μπορούμε να κάνουμε. Λέγαμε για άνοδο, λέγαμε για 1002, το πρόβλημα δύσκολο. Μην ξεχνάτε ότι αρχίσαμε προπονήσεις 20 Αυγούστου,
Μην ξεχνάτε ότι δεν είχαμε ΦΕΚ, ΠΑΕ έγινε στις 10 Σεπτεμβρίου, μην ξεχνάτε πολλά πράγματα. Όλα αυτά γίνανε τόσο βιαστικά που το ποδόσφαιρο δεν συγχωρεί. Το ποδόσφαιρο είναι κάθετο και κοιτάει να τρέχει. Τι θα γίνει